Έμαθα πως μπαρκάρεις. Αυτό δεν ήθελες κι εσύ? Πότε φεύγεις? Μεθαύριο. Θα έρθεις να αποχαιρετήσεις τη μάνα σου. Κάθε βράδυ ετοιμάζει το φαΐ σου και στρώει το κρεβάτι σου. Θα συνηθίσει. Στο κάτω-κάτω δεν είναι το πρώτο παιδί που χάνει. Αυτό να μην το ξαναπείς. Γιατί? Ψέματα είναι. Νομίζεις πως εμάς δεν μας κόστησε? Το δώσατε όμως. Κάναμε εκείνο που ήταν σωστό. Τουλάχιστον για τότε αυτό που κάναμε ήταν το σωστό. Το είδες και μόνος. Το είδα, λέει. Τα ίδια μου τα μάτια. Το βρήκες? Δεν χρειάστηκε, με βρήκε αυτός. Πες μου τι έγινε, θέλω να ξέρω. Μη φοβάσαι. Το μυστικό σου είναι σίγουρο. Δεν έπρεπε να σου το πω. Δεν χρειάστηκε. Μόλις είδα τη φωτογραφία του στις εφημερίδες κατάλαβα πως κάτι συμβαίνει, γι' αυτό σε ρώτησα. Τώρα τα ξέρω όλα. Ποιοι είστε εσείς, ποιος είμαι εγώ, ποιος είναι αυτός, γιατί επιμένατε τόσο πολύ να παρκάρω, πού βρεθήκαν τα χρήματα για να χτιστεί το σπίτι, ποιος είναι ο θείος που στέλνει το τσεκ κάθε μήνα από την Αμερική. Τα λεφτά αυτά εσένα βοήθησαν περισσότερο. Με αυτά τέλειωσες στη τεχνική σχολή και μπορείς σήμερα να κερδίζεις το ψωμί σου. Εντάξει γέρο, μη φοβάσαι. Θα στα ξοφλήσω, στα καράβια πληρώνουν καλά. Έτσι θα έχεις να αναβαίνεις και από τους δυο σου γιους. Ποιος τη χάρη σου? Πάψε. Αν ήξερες πόσο καιρό ύστερα από τον πόλεμο αγωνιστήκαμε να σταθούμε στα πόδια μας και είπαμε το ψωμί ψωμάκι στριμωγμένη σε μια παράγκα στην πίσω μεριά της φάμπρικας του Κέσαρη που μας γυρνόφερνε ζητώντας το παιδί που θα γεννιότανε και μας έταζε λαγούς με πετραχίλια, δεν θα μιλάγες. Ο Θεός θέλησε αντί για ένα να έρθετε δυο. Δυο όμορφα μωρά, απαράλλαχτα σαν δυο σταγόνους νερού. Πώς θα μεγαλώνετε σε τόση φτώχεια? Εγώ ήμουν άρρωστος κι άνεργος. Η μάνα σου ξενοδούλευε. Ερχότανε βραδιά που δεν ξέραμε αν την άλλη μέρα θα είχαμε ένα ξεροκόμα του. Έκανα την καρδιά μου πέτρα και το έδωσα. Αλλά ήτανε σαν να ξερίζωνα τα ίδια μου τα σπλάχνα με τα χέρια μου. Ο Κέζαρης δεν έμαθε ποτέ πως είσαστε δίδυμοι. Εκείνο που θέλω είναι να μην μάθει ποτέ το παιδί πως άλλος είναι ο πατέρας του. Δεν έχει πια κανένας το δικαίωμα να χαλάσει την ησυχία του. Ώστε γι' αυτό αποφασίσατε όλοι μαζί να με βγάλετε από τη μέση, ακόμα και η μάνα μου η ίδια. Για να μην χαλάσει αυτού η ησυχία, πρέπει να χαλάσει η δική μου η ζωή, ε! Να θαλασσοπνίγομαι εγώ για να χαίρεται αυτό στη δική του τη ζωή και τα πλούτη του. Λοιπόν, θα σας το κάνω το χατήρι. Πολύ ωραία. Όχι όμως γιατί πρέπει, ούτε γιατί το θέλετε. Γιατί αηδίασα πια. Σας συχαίνω με όλους. Ακόμα και αυτόν που θα μπορούσε να είναι αδερφός μου.